Γεια σας, είμαι ο Ρέσης Σούλης. Γεια σας, είμαι η Αναστασία Μπούσια. Γεια σας, είμαι ο Κωνσταντίνος Ανδρικόπουλος. Γεια σας, είμαι ο Νικόλας Καραμανάκος και σήμερα βρισκόμαστε στα σύγχρονα εκπαιδευτήρια Κοτρώνη για να μας παραχωρήσετε μια συνέντευξη. Μου ήταν πολύ δύσκολο να αποφασίσω να σας ρωτήσω πώς αποφασίσατε να γίνετε μηχανικός έρευνας και ανάπτυξης, αφού αν κανείς διαβάσει το βιογραφικό σας θα διαπιστώσει ότι είστε πολλά περισσότερα από αυτό, με πολλά πτυχία και πολλούς τίτλους σπουδών. Θα μπορούσατε να μας εξηγήσετε λίγο ποιο είναι το βασικό αντικείμενο της δουλειάς σας? Γεια σας παιδιά. Καταρχάς χαίρομαι που έχετε αναλάβει αυτή την πρωτοβουλία και με έχετε καλέσει να σας εξηγήσω το αντικείμενό μου και τα θέματα της ρομποτικής. Το αντικείμενό μου είναι, αν μπορούσαμε να πούμε με μία λέξη μόνο, ρομποτική. Αλλά για να μπορείς να ασχοληθείς με τη ρομποτική πρέπει να ξέρεις πάρα πολλά πράγματα. Είναι ένα διεπιστημονικό αντικείμενο. Πρέπει να ξέρεις από μαθηματικά, φυσική μέχρι και ακόμα και φιλοσοφία και οτιδήποτε άλλο. Οπότε για να μπορέσω να ασχοληθώ με όλα αυτά αναγκάστηκα να έχω όλα αυτά τα αντικείμενα τα οποία είπατε και να ασχολούμαι με διάφορα πράγματα. Τι θυμάστε πιο έντονα από την παιδική σας ηλικία? Καταπληκτική ερώτηση, γιατί παιδιά μου δίνει αφορμή να σας πω πώς ξεκίνησε όλο αυτό. Ήμουν στην 6η Δημοτικού, σε ένα χωριό, όχι σε μια μεγαλούπολη, και αυτό που θυμάμαι πολύ έντονα μέσα στο σχολείο ήταν μια κλειδωμένη βιβλιοθήκη, μια βιβλιοθήκη που ήταν κλειστή. Και ευτυχώς που μπροστά μου βρέθηκε ένας δάσκαλος, καταπληκτικός δάσκαλος, και αφού τον παρότρινα μου άνοιξε τη βιβλιοθήκη και δανείστηκα ένα βιβλίο. Αυτό το βιβλίο είχε να κάνει με ρομποτική. Αυτό λοιπόν το βιβλίο ήταν και αυτό το οποίο καθόρισε το μέλλον μου τελικά, αλλά δεν ήταν μόνο το βιβλίο, ήταν ο δάσκαλος, ο οποίος τελικά μου άνοιξε αυτή τη βιβλιοθήκη και καθόρισε το μέλλον, και από εκεί και πέρα άρχισα να ασχολούμαι με τη ρομποτική. Είναι τελικά τα πράγματα όπως τα φανταζόσασταν σε μικρότερη ηλικία? Όχι. Τεχνολογικά, όχι. Αυτό που φανταζόμουν σε μικρότερη ηλικία και αυτό που σας είπα πριν, το βιβλίο που είχα διαβάσει περί ρομποτικής στην 6η Δημοτικού πριν πολλά χρόνια, μου είχε εξάψει τη φαντασία περί ρομποτικής και τεχνολογίας εχμής. Τελικά όμως, ακόμα μετά από τόσα πολλά χρόνια, δεν έχουμε φτάσει στο επίπεδο το οποίο φανταζόμουν μικρός. Αυτό όμως που προσπαθώ να κάνω είναι μέσα από την δουλειά μου, μέσα από την επιστήμη της ρομποτικής, να βοηθήσω προς αυτή την κατεύθυνση, να κάνω τον κόσμο έτσι όπως το φανταζόμουν μικρός. Τι σας αρέσει περισσότερο στην εργασία σας? Θα έλεγα η καθημερινότητα, το να ξυπνήσω κάθε πρωί με αγωνία να πάω στη δουλειά για να ασχοληθώ με τα ρομπότ. Η καθημερινότητα της τεχνολογίας, της νέας τεχνολογίας, η οποία έρχεται σε αυτό το αντικείμενο κάθε μέρα, όλο και πιο νέα τεχνολογία, αλλά αυτό που μου αρέσει παράλληλα περισσότερο είναι η μετάδοση της γνώσης σε νέα παιδιά. Στους φοιτητές, είτε ακόμα και σε πιο νέα παιδιά, σε παιδιά όπως και εσείς, σε γυμνασίου ή και δημοτικού. Ποια πιστεύετε θα είναι η εξέλιξη της τεχνητής νοημοσύνης και πώς αυτή θα επηρεάσει την καθημερινότητά μας? Τεχνητή νοημοσύνη. Ένα θέμα επιστήμης, ένα αντικείμενο επιστήμης του τελευταίους μήνες είναι συνέχεια στη ζωή μας. Πιστεύω ότι η τεχνητή νοημοσύνη είναι ένα εργαλείο. Όπως όλα αυτά τα χρόνια από την εμφάνιση του ανθρώπου εμφανίζονται διάφορα εργαλεία, είτε τεχνολογικά είτε όχι, τα οποία χρησιμοποιούμε. Πώς είναι για παράδειγμα το μαχαίρι, το οποίο χρησιμοποιούμε για να κάνουμε τη ζωή μας καλύτερη, ή μπορεί να χρησιμοποιηθεί και για κακούς σκοπούς. Έτσι και η τεχνητή νοημοσύνη πιστεύω ότι είναι ένα εργαλείο το οποίο στις επόμενες μέρες, μήνες, χρόνια θα έχει πολύ σημαντική επιρροή στη ζωή μας, αλλά είναι στα χέρια μας αυτό το εργαλείο να το χρησιμοποιήσουμε με τον σωστό τρόπο ή όχι. Ταυτόχρονα θα σας έλεγα, όσον αφορά το μέλλον της τεχνητής νοημοσύνης, η πρόβλεψή μου είναι ότι η τεχνητή νοημοσύνη θα μπει σε μια χειμερή ανάρκη, θα τολμούσα να πω, σε σχέση με αυτά τα οποία περιμένουμε.
αυτή την ραγδαία εξέλιξη, ραγδαία αλλαγή της ζωής μας, οποία περιμένουμε τεχνητή νοημοσύνη. Θα μπει λοιπόν σε μια χειμερή ανάρκη, θα υπάρχει σοβαρή ανάπτυξη και εξέλιξη, αλλά δεν θα είναι αυτό το οποίο θα περιμένουμε. Τα ρομποτικά συστήματα, πιστεύετε, είναι το επάγγελμα του μέλλοντος? Τα ρομπότ και τα ρομποτικά συστήματα έχουν πλέον μπει στη ζωή μας σχεδόν σε όλα τα επίπεδα. Το βλέπετε και εδώ μπροστά σας τώρα ένα τέτοιο ρομπότ. Οπότε πιστεύω ότι γενικά οι τεχνολογίες εχμής και τα ρομπότ είναι σίγουρα ένα από τα επαγγέλματα τα οποία θα είναι εχμής στο μέλλον. Χαρακτηριστικά, όπως λέω πολλές φορές στους φοιτητές και στους μαθητές μου, φανταστείτε σε μία πόλη όπως σήμερα έχουμε σε κάθε τετραγωνικό σημείο της πόλης και ένα συνεργείο αυτοκινήτων. Πολύ πιθανόν στο μέλλον θα έχουμε και ένα συνεργείο ρομπότ, το οποίο όμως θα θέλει πολύ υψηλό επίπεδο εκπαίδευσης και μόρφωσης. Φαντάζομαι θα το έχετε δει κι εσείς, Ορέστη, δεν ξέρω αν ασχολείσαι με ρομποτική καθόλου. Ναι, λίγο. Κάνω προγραμματισμό. Καταπληκτικά. Ο προγραμματισμός είναι αυτό το οποίο τελικά δίνει ζωή σε αυτά τα μηχανήματα. Και είναι το καθοριστικό κομμάτι ο προγραμματισμός, τα οποία θα τα κάνει πραγματικά να πετάνε, σε εισαγωγικά. Ναι. Έχετε δίκιο. Είμαι της απόψεως πως ο προγραμματισμός είναι η γλώσσα του μέλλοντος και πως με αυτό θα εξελιχθεί ο άνθρωπος. Ακριβώς. Τι συμβουλή θα δίνατε σε ένα παιδί που ασχολείται με τη ρομποτική και τον προγραμματισμό, όπως σε μένα? Καταρχάς, είναι καταπληκτικό που στην ηλικία σας, που ένα παιδί είτε μέσω της εκπαιδευτικής διαδικασίας είτε και από μόνο του ασχολείται με τη ρομποτική. Αυτό από μόνο του είναι πολύ σημαντικό. Η συμβουλή που θα έδινα είναι να αναζητήσετε τη γνώση μόνοι σας. Μπείτε σε διαδικασία και κάντε έρευνα, ψάξτε μόνοι σας. Εκεί έξω υπάρχουν άπειρες πηγές γνώσης, το διαδίκτυο, βιβλία κτλ. Μάθετε από μόνοι σας να ψάχνετε να βρίσκετε αυτή τη γνώση, το ChatGPT για παράδειγμα, αλλά το σημαντικότερο είναι να μάθετε να αξιολογείτε αυτή τη γνώση και να την χρησιμοποιείτε τελικά ως εργαλείο για να κάνετε αυτά τα οποία θέλετε και δει στον χώρο της ρομποτικής. Θα ήθελα να σας ρωτήσω για ποια εργασία σας είστε υπερήφανος. Εμάς μας κεντρίζει ιδιαίτερα το ενδιαφέρον το ρομπότ σκύλος που βρίσκεται σήμερα δίπλα μας. Θα θέλετε να μας μιλήσετε λίγο για αυτό το τελευταίο σας επίτευγμα? Είναι, παιδιά, πραγματικά δύσκολο να ξεχωρίσεις τις εργασίες τις οποίες παράγεις και να πεις ότι αυτή είναι η καλύτερη, όχι. Αλλά όντως αυτό το ρομπότ που βλέπετε εδώ μπροστά, το οποίο είναι ένα έτοιμο προϊόν στην ουσία, είναι μια τεχνολογική εξέλιξη, η πιο τελευταία τεχνολογική εξέλιξη στην επιστήμη της ρομποτικής. Είναι ένα ρομπότ το οποίο έχει κατασκευαστεί πριν 2 μήνες περίπου και θα έλεγα ότι είναι καταπληκτικό και είμαι περήφανος που το έχουμε στο Πανεπιστήμιο Πατρών και θα μπει μέσα στην εκπαιδευτική διαδικασία και είμαι περήφανος γιατί μέσα από αυτό θα έχουμε την ευκαιρία, οι φοιτητές θα έχουν την ευκαιρία να γνωρίσουν όλα τα αντικείμενα τα οποία εμπλέκονται στη ρομποτική. Από μηχανική, προγραμματισμό, τεχνητή νοημοσύνη, αισθητήρες, οτιδήποτε έχει να κάνει με τη ρομποτική. Τι θα συμβουλεύατε εσείς στα νέα παιδιά που θέλουν να ακολουθήσουν το επάγγελμα του μηχανικού αλλά και της ρομποτικής και που ασχολούνται πολλοί συμμαθητές μας? Καταπληκτική ερώτηση, παιδιά. Αυτό που θα έλεγα είναι ότι καταρχάς να είστε σίγουροι ότι αυτός ο τομέας ή ο εκάστοτε τομέας είναι το πάθος σας. Εάν όντως πραγματικά το αγαπάτε και το θέλετε, τότε να κάνετε στη ζωή σας καθημερινά ό,τι είναι δυνατόν, ούτως ώστε να ακολουθήσετε αυτό το αντικείμενο το οποίο θέλετε. Αν πρόκειται για την περίπτωση της ρομποτικής, μπορείτε είτε μέσα από το σχολείο σας, είτε μέσα από
διαδικασίες που μπορείτε να αναζητήσετε μόνοι σας, να εμπλακείτε όλο και περισσότερο σε αυτό το αντικείμενο. Και κλείνοντας και προσπαθώντας να δέσω την απάντηση με μια προηγούμενη ερώτηση, θα σας συμβούλευα ποτέ να μην επιτρέπετε στη ζωή σας να είναι κλειστές βιβλιοθήκες και οι βιβλιοθήκες του σήμερα, σε εισαγωγικά. Και πάντα να ζητάτε να ξεκλειδώνουν οι βιβλιοθήκες του σήμερα. Εμάς που μας αρέσει πολύ η ρομποτική και θα θέλουμε να ακολουθήσουμε το επάγγελμα του μηχανικού και της ρομποτικής, πιστεύετε ότι θα έπρεπε να αφήσουμε λίγο πίσω κάποια άλλα μαθήματα της ηλικίας μας και να ασχοληθούμε περισσότερο με αυτόν τον τομέα? Εάν όντως θέλετε να ασχοληθείτε με τη ρομποτική, ναι, θα πρέπει κάποια στιγμή να εμβαθύνετε όλο και περισσότερο σε αυτό το αντικείμενο. Αλλά σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να αφήσετε όλα τα υπόλοιπα μαθήματα, ακόμα και αν αυτά έχουν να κάνουν σε άλλες ακραίες επιστήμες σε σχέση με τη ρομποτική, φιλοσοφία, αρχαία, γλώσσα, οτιδήποτε, γιατί όλα αυτά μαζί, ακόμα και γυμναστική θα τολμούσα να πω, όλα αυτά μαζί δένουν και φτιάχνουν έναν άνθρωπο, φτιάχνουν μια προσωπικότητα και μάλιστα η επιστήμη της γλώσσας, ακόμα και τα αρχαία, είναι αυτό το οποίο σου δίνει το εφόδιο να μάθεις να γράφεις στο χαρτί αυτό το οποίο έχεις στο μυαλό σου. Οπότε όσο καλός επιστήμονας ρομποτικής και αν γίνεις, εάν δεν καταφέρνεις να γράφεις αυτό το οποίο σκέφτεσαι πολύ καλά στο χαρτί, δεν θα καταφέρεις και πολλά. Κλείνοντας λοιπόν, όλα τα μαθήματα είναι σημαντικά και όλα έχουν κάτι να σου προσφέρουν στη ζωή σου. Λοιπόν, θα ήθελα να σας ρωτήσω, μιας και μας είπατε πως αυτό το ρομπότ το φτιάξατε πριν 2 μήνες νομίζω, τι είναι αυτό που το διαφοροποιεί σε σχέση με άλλα ρομπότ, τι είναι αυτό το καινοτόμο που έχει? Ας πούμε, ξέρω εγώ, αντιλαμβάνεται τα συναισθήματα των άλλων, τι έχει καινοτόμο? Το συγκεκριμένο ρομπότ το οποίο βλέπετε, να πούμε ότι δεν το έχουμε φτιάξει εμείς, το προγραμματίζουμε εμείς, είναι ένα έτοιμο προϊόν καταρχάς και είναι τεχνολογικά ό,τι πιο καινούριο υπάρχει, ό,τι πιο νέο υπάρχει από ενσωμάτωση νέων τεχνολογιών. Για παράδειγμα, έχει πολλαπλούς αισθητήρες, έχει κάμερες, έχει αισθητήρα, το λεγόμενο LiDAR, έναν αισθητήρα laser, το οποίο χρησιμοποιείται για να αντιλαμβάνεται το χώρο γύρω του, να αντιλαμβάνεται τα εμπόδια. Για παράδειγμα, μπορεί να αντιληφθεί, και θα το δείτε στην πορεία, μπορεί να αντιληφθεί την παρουσία ενός ανθρώπου και να σταματήσει για να μην τον ενοχλήσει. Μπορεί να αντιληφθεί σκαλοπάτια τα οποία ανεβαίνει, κατεβαίνει, μπορεί να αντιληφθεί το περιβάλλον το οποίο έχει γύρω του, αλλά όχι παιδιά, δυστυχώς έτσι όπως είναι δεν μπορεί να αντιληφθεί συναισθήματα ανθρώπου ή δεν μπορεί να εκφράσει δικά του συναισθήματα, αλλά αυτό που σας είπα και πριν είναι θέμα προγραμματισμού. Που είπαμε ότι ο προγραμματισμός είναι ένα πολύ σοβαρό κομμάτι στη ρομποτική. Μακάρι να βρεθούν προγραμματιστές και ο κόσμος, οι επιστήμονες ασχολούνται με αυτό το αντικείμενο, να το προγραμματίσουν κατάλληλα, ούτως ώστε να μπορεί να αντιληφθεί τη χαρά, τη λύπη ή την επιθυμία στο πρόσωπο ενός ανθρώπου. Ευχαριστώ πολύ.
Ευχαριστούμε που δεχτήκατε την πρόσκλησή μας και που μας επισκεφτήκατε. Είχαμε μια πολύ όμορφη συζήτηση. Σας ευχαριστώ και εγώ, παιδιά, για την πρόσκληση. Πρέπει να σας πω ότι ήταν μία από τις καλύτερες συνεντεύξεις που είχα.